Γεια σας, Τσακτούρι εδώ. Συνεχίζουμε το Minecraft στην επιβίωση και δυστυχώς όταν μπήκα βλέπω ότι δεν έχω τίποτα. Τα πράγματά μου εξαφανίστηκαν. Δεν ξέρω πώς, δεν έχω ξαναμπεί από τότε που έκλεισα το βίντεο. Τέλος πάντων, λοιπόν, θα πάμε να μαζέψουμε ξύλο, πέτρα και θα δούμε στη συνέχεια τι θα κάνουμε. Ακούω σκελετούς. Από εδώ κάτω θα είναι. Εδώ πέρα είναι το spawn. Το spawner. Αχ, την αράχνη μου μέσα. Λοιπόν, από εδώ πέρα λογικά θα πάρουμε ξύλο. Πέτρα. Ξύλο. Λοιπόν, θα πάρουμε ξύλο. Έχει εδώ πέρα μπόλικα δέντρα. Μόνο 4. Αλήθεια. Τέλος πάντων, πάμε εκεί πέρα. Δύο μήλα. 2 αυτά. Θα χρειαστούμε τέτοια για να έχουμε στο σπίτι μας, μην τρέχουμε μέχρι εδώ. Ρε τα ζόμπι. Αχ, τέτοιο δεν θέλω. Λοιπόν, καίγονται από εδώ πέρα τα ζόμπι. Δεν θα πεθάνει τίποτε ρε. Με πρίξατε. Άτε. Συνεχίζουν ακόμα ρε εκεί. Τέλος πάντων, θα κάνουμε. Να κάνουμε κι άλλο. Λοιπόν, πάω σπίτι, επιστρέφω και τα λέμε τότε. Και συνεχίζουμε. Πριν πάμε. Δεν θυμάμαι, τέλος πάντων. Λοιπόν, έφερα και το crafting table, έκανα και μία ξύλινη αξίνα. Οπότε σκάβουμε εδώ πέρα. Δεν πάω εκεί πέρα που έχει η πέτρα έτοιμη, γιατί θέλω να μαζέψω και άλλο ξύλο να έχουμε βολικό. Αυτό θα πάρουμε εδώ πέρα λίγη πέτρα και ναι. Λοιπόν, ας μαζέψουμε λίγη πέτρα. Βραδιάζει μου φαίνεται. Μου φαίνεται. Τέλος πάντων, λοιπόν, θα μαζέψουμε και αυτό εδώ. Θα πάμε σπίτι. Όχι. Θα κάνουμε ένα μια πέτρινα εργαλεία. Θα κόψω ξύλο
Και θα κάνω τώρα τα πέτρινα. Λοιπόν, κόβω το βίντεο και τα λέμε τότε. Και συνεχίζουμε. Βράδιασε. Έκοψα μια 64 και 4 ακόμα. Άντε. Φαΐ. Έχουμε ένα μήλο, ναι, σωθήκαμε. Τέλος πάντων. Τώρα από πού είναι το σπίτι. Αχ, το ζουμπάκι θα μας φτάσει. Να και ολομηνία. Πώς είναι, πω. Παναγία μου. Πάνω. Έλα ρε. Θες να παλέψουμε ρε. Νάτι, που εκεί. Ουφ, να το, πάμε. Αυτό θα το κλείσουμε με πέτρα. Και να το σπίτι, να το. Ωραία, να μην έχει κανένα creeper μέσα. Αμάν. Δώσουμε το σκελετό. Δεν μας νοιάζει, έστω εκεί πέρα. Αχ, δεν έχει κανένα creeper μέσα. Κάνα creeper. Όχι. Λοιπόν, θα καλύψουμε με πέτρα το γύρο. Μην μπει κανένα μομπάκι. Creeper. Γρήγορα. Δεν μας είδε. Αχ, και αυτό. Πολύ ωραία. Λοιπόν, ας κοιμηθούμε. Τέλειωνε όμως. Όχι. Πού είναι? Δεν φαίνεται. Να βγούμε. Πού πήγε? Πού είναι? Εκεί είναι. Γιατί δημιούργησαν τα creeper ρε? Δεν τα συμπαθώ καθόλου. Αχ. 2 ζωούλες. Yay. Τέλος πάντων. Λοιπόν. Θα φτιάξουμε το σπίτι. Το κρεβάτι θα το μετακινήσουμε λίγο. Θα βάλουμε σε αυτή τη θέση. Το crafting table θα το βάλουμε εδώ. Αφού κάνουμε αυτό όμως, θέλω να πάμε και να βρούμε... Όχι ρε πάλι. Πάρ' το μωρέ. Πάρ' το, μη κουλάς, ναι, μη κουλάς. Πού μας έβαλε? Εκεί. Τι τ' άλλαξε? Τώρα που άλλαξε το κρεβάτι ρε. Όχι ρε, μη μου πεις.
Όχι ρε. Έλα ρε, δεν το πιστεύω. Όχι, όχι. Όχι ρε παιδιά, όχι. Όχι ρε τώρα, όχι. Δεν έχω λόγια. Θα μου πεις τώρα, δεν έκανες και κάτι σημαντικό. Εντάξει. Αλλά... τον Creeper γονές. Πού πάμε τώρα. Χαθήκαμε. Δεν μπορούμε να το βρούμε. Δεν γίνεται να το βρούμε. Λοιπόν, κάπου εδώ σταματάω το βίντεο. Από ό,τι φαίνεται δεν θα μπορέσουμε να συνεχίσουμε αυτή τη σειρά. Όχι τη σειρά. Να συνεχίσουμε αυτή την επιβίωση. Θα αρχίσουμε μια άλλη. Έτσι φαίνεται. Θα ψάξω τώρα που θα κλείσω το βίντεο. Μπορεί να μπω creative, δεν ξέρω. Δεν θα κάνω τίποτα άλλο όμως. Λοιπόν, like please γιατί με βοηθάει, subscribe και share. Οπ! Το βρήκαμε. Το βρήκαμε. Το βρήκαμε, παιδιά, το βρήκαμε. Κοιτάτε, κοιτάτε. Το βρήκαμε, ολε ολε. Είμαι πολύ χαρούμενος, έλα εδώ ρε. Έλα εδώ ρε. Έτσι. Ναι, βρήκαμε το σπίτι. Τέλος πάντων. Λοιπόν, like please γιατί με βοηθάει, subscribe και ένα share. Bye.